Γεια σε όλους, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι μα όλοι καλά. Καλώς ορίσατε σε ένα νέο βίντεο σε αυτό το κανάλι, το οποίο είναι λίγο διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Βέβαια θέλω να μου πείτε λίγο στα σχόλια τι νομίζετε έχει αλλάξει την εμφάνισή μου από το τελευταίο βίντεο. Όχι, δεν έχω κουρευτεί, ειλικρινά δεν έχω κουρευτεί. Μαλακά, εσύ εκεί πίσω, μη λες παπαριές, δεν έχω αλλάξει μπλούζα. Όχι, αν δεν το βρήκατε ακόμα, είστε λίγο ζορισμένοι, θέλετε να το πάρετε το ποτάμι. Για όσους ρωτήσετε, προφανώς δεν αγόρασα αυτά τα γυαλιά. Δεν τα αγόρασα, δεν έδωσα λεφτά για να πάρω αυτά τα γυαλιά. Ποτέ και για κανέναν λόγο, ειλικρινά. Αλλά ξέρεις κάτι, πήρα γυαλιά ηλίου κανονικά, τα οποία είναι αυτά εδώ που μ' αρέσουν, είναι ωραία και αυτά τα αγόρασα. Και μου λέει και ο τυπάς, ξέρεις κάτι, θα σου δώσουμε ένα δώρο. Και εγώ είμαι σε φάση, ναι ρε μαλάκα, θα μου δώσουν χαμιστερά γυαλιά και μου έδωσαν αυτά. Σχόλιο κάτω αν σας αρέσουν αυτά τα γυαλιά. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι αν δεν είσαι ήδη subscriber, κάτι πάει λάθος με τη ζωούλα σου, φίλε. Φτιάξ' το, βρες το, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Αλλά πρέπει να κάνεις τώρα ένα subscribe για να νιώσεις λίγο άνθρωπος, ρε φίλε. Οπότε κάνε subscribe. Αν είσαι καινούργιος, προφανώς κάνε subscribe και προφανώς κάνε like στο βίντεο. Θέλω σήμερα να φτάσουμε πάνω από 150 likes. Είναι ένας στόχος που πια τον φτάνουμε easy, αλλά ξέρεις κάτι, να τον φτάσουμε. Γιατί είναι λίγο διαφορετικό το βίντεο και θέλω λίγο αυτόν τον στόχο να τον πετύχουμε. Άσε με επίσης κάτω σχόλια αν θέλεις να με δεις και σε άλλα βίντεο με αυτά τα γυαλιά. Δεν ξέρω, δεν μου αρέσουν και πολύ. Απλά είναι λίγο troll και τα χρησιμοποιώ έτσι για την πλάκα μου. Οπότε γιόλο. Λοιπόν, η φάση είναι πως μόλις γύρισα από διακοπές. Το λέω έτσι γιατί, έκανα μπάνια, ήμουν από εδώ και από εκεί, δεν ήμουν σπίτι. Ήμουν Χαλκιδική συγκεκριμένα. Έκανα κάποια vlogs για όσους ρωτάτε. Προφανώς έκανα ένα vlog βασικά. Βγήκε ένα vlogάκι. Ωραίο, θα το δείτε μέσα στις επόμενες μέρες. Όχι μέρες, στην επόμενη εβδομάδα λογικά θα το δείτε. Λοιπόν, άκουστε πως έχει. Μόλις γύρισα από εκεί, δηλαδή σήμερα είναι Δευτέρα, το τραβάω Δευτέρα, το βλέπετε λογικά. Γενικώς τρέχουν πάρα πολλά αυτή την περίοδο. Πριν όμως σας αναλύσω κάποια πράγματα. Μαλάκες! Όσο έλειπα μια εβδομάδα περίπου. Φτάσαμε 2.000 subscriber πριν καν το κανάλι κλείσει έναν χρόνο ζωής. Θα μιλήσουμε σε λίγο για αυτό το πράγμα, αλλά ας συγκεντρωθούμε λίγο σε αυτό. Μαλάκες, φτάσαμε 2.000 subscriber. Βασικά αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου 2.200. Και φίλε, αν μου έλεγες πριν από 2-3 μήνες ότι ξέρεις κάτι, τον Ιούνιο, τέλη Ιουνίου, θα είσαι περίπου 2.200. Θα σου έλεγα, μαλάκα, τι στο μπούτσο κάνεις με τη ζωή σου. Δεν είμαστε καν 1.300 ακόμα. Τον τελευταίο μήνα ανεβήκαμε 500 subs. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ για το όλο το support σας. Είναι φανταστικό, είναι απλά φανταστικό γιατί. Ξέρεις, αποκτάει λίγο νόημα όλη η δουλειά που ρίχνει σε κάτι κτλ. Οπότε ναι, φτάσαμε 2.000 subscriber, ανεβήκανε δραματικά τα views. Το τελευταίο βίντεο πήρε περίπου 5.000 προβολές. Ευχαριστώ για όλα, ευχαριστώ που supportάρετε και ειλικρινά για μένα είναι μεγάλο προτέρημα να σε ακολουθούν κάποιοι και να αγαπάνε αυτό που κάνεις και στην ουσία να πιάνει τόπο αυτό που κάνεις. Γιατί δεν είναι λίγο να κάνεις κάτι και να το βλέπουν πολλά άτομα. Μπορεί πολύ να μην καταλαβαίνετε τι λέω, να νομίζω ότι είναι κλισέ και αυτά, αλλά δεν είναι λίγο πράγμα μέσα σε 28 μέρες, γιατί έτσι το YouTube μετράει τους μήνες, να παίρνεις 500 subscriber, 550 subscriber. Είναι μεγάλο πράγμα τέλος πάντων και ευχαριστώ πάρα πολύ όσους βοηθάτε και κάνετε subscribe για αυτά. Και γενικώς, παιδιά, βοηθάνε πάρα πολύ τα shares. Τα shares είναι λες και μου κάνεις 5 subscribes μαζί. Το πήγαμε πολύ στο μέλλον σήμερα. Δεν ξέρω τι φάση. Αλλά έλα, θα φορέσουμε τα γυαλιά μας για να μην μιλάμε τόσο δραματικά. Λοιπόν, τώρα να πάμε στα υπόλοιπα. Στις 1 Ιουλίου, όπως πολλοί δεν ξέρετε, στις 1 Ιουλίου του 2017, δηλαδή πέρσι, κάνε focus κάμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ανέβασα το πρώτο μου βίντεο σε αυτό το κανάλι. Στην ουσία έχουμε έναν χρόνο κανάλι, στις 1 Ιουλίου κλείνουμε τον έναν χρόνο. Οπότε, επειδή κλείνουμε έναν χρόνο κανάλι, έχω σκεφτεί να κάνω κάτι πολύ special. Όχι το τρελό, το fancy, το wow, το θα πάμε μαλάκα στο Μαϊάμι να το γιορτάσουμε και τέτοια. Απλά έχω σκεφτεί ένα πολύ special βιντεάκι, το οποίο ήδη έχω αρχίσει να τραβάω κάποια πλάνα, ήδη έχω αρχίσει να το σκέφτομαι. Έχω ψιλοβγάλει το σενάριο, να το πω έτσι. Οπότε, στις 1 Ιουλίου που φέτος πέφτει Κυριακή, θα ανέβει ένα πολύ γαμάτο βίντεο και ειλικρινά θέλω να το δείτε όλοι. Και οι 2.190 κάτι subscribers που είστε τώρα εγγεγραμμένοι θέλω να το δείτε. Ίσως είναι από τα καλύτερα βίντεο που θα βγουν σε αυτό το κανάλι, επειδή θα ρίξω δουλειά και ήδη έχω αρχίσει να ρίχνω κάποιες δουλειές. Κάποια δουλειά τέλος πάντων. Θα είναι πάρα πολύ καλό και ειλικρινά θα αξίζει και πιστέψτε με, θα γαμίσει μάνες μαλάκα. Γι' αυτό προσέξτε τις μάνες σας. Γενικώς το καλοκαίρι, παιδιά, έρχονται πάρα πολύ καλά πράγματα και πρέπει να κάνεις subscribe, ειλικρινά. Πρέπει.
Γιατί έρχονται πάρα πολύ καλά πράγματα. Σκέφτομαι να κάνω 2 vlogs τη βδομάδα μέσα στον Ιούλιο και Αύγουστο, επειδή θα έχω πολύ χρόνο και ιστορίες. Οπότε θα μπορούμε να το κάνουμε κάπως έτσι. Γενικώς το σημερινό βίντεο είναι λίγο πιο χαλαρό, λίγο μιλάμε, λίγο κάνουμε, λίγο ράνουμε. Επίσης, τώρα που μιλάμε, εδώ θα πεταχτεί το Instagram μου. Πάντε κάντε με όλοι follow, γιατί ανεβάζω πολλά πράγματα για το κανάλι και γενικώς απλά είναι ένα πράγμα που πρέπει να κάνετε, ρε φίλε, για να ενημερώνεστε πολύ εύκολα για πράγματα τα οποία έρχονται και κάνω και είναι πιο έμεση η επικοινωνία μεταξύ μας. Ήδη πολλοί μου στέλνετε σχόλια, μηνύματα, likes και αυτά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά, να μην μακρολογώ, να μην σας τρώω τον χρόνο. Ξέρω είναι καλοκαίρι, θέλετε να βγείτε, θέλετε να πιάσετε κομμενάκια. Όλοι θέλουν, λίγοι το καταφέρνουν. Οπότε ναι, επόμενο στόχος 3.000 subscriber. Ευχαριστώ για τους 2.000 subscriber. Love you και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια και τα γυαλάκια μου και εμείς θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Bye! Πριν κλείσεις όμως το βίντεο παλιοπούστη, γιατί ήσουν έτοιμος να πατήσεις να βγεις από το βίντεο, παλιοπουτάνα. Δεν πρέπει να βρίζεις τα βίντεο σου και σου, ντροπή είναι. Λοιπόν, πριν κλείσουμε να βάλουμε λίγο ποιοτική μουσικούλα. Ρε φίλε, λίγο να τσιλάρουμε. Πριν κλείσει το βίντεο να τσιλάρουμε, ρε φίλε. Φωτογραφίες με γκρούπι στην πόλη. Πληρώνει το YouTube στα πάρω το ρόλι. Πρωί με παίρνουνε, ρίχνω πιστόλι. Χρυσό στο λαιμό μου, χρυσό το βραχιόλι. Προσευχόμουν σε θεούς. Στα χέρια μου πίστεψα, κάνω αριθμούς. Haters λένε δεν είναι δίκαιο. Τα σπαίνει το κάθε βίντεο. Είμαι Linbox γεμάτα. Chains ρούχα.